όχι πολλά πράγματα. Ευχαριστούμε όλους. Καλό καλοκαίρι. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε το αντάμωμα. Έγινε με συνδιοργάνωση του Δήμου Άργους Μυκηνών, με την ΚΕΔΑΜ. Μας βοηθήσανε από το Δήμο, γιατί όπως ξέρετε η καιρή είναι δύσκολη και τα οικονομικά είναι λίγο φτωχικά. Θέλω να ευχαριστήσω το ΔΣ του Συλλόγου για την υπεράνθρωπη προσπάθεια που κάνουμε κάθε χρόνο. Ξέρετε, είναι δύσκολο λίγο, γιατί δεν βρίσκεται κανένα στο χωριό, πρέπει να πάμε, να ερχόμαστε, όλοι έχουμε τις υποχρεώσεις μας. Γι' αυτό και ζητάμε τη βοήθεια όλων. Δεν είναι μόνο ο σύλλογος για μας, είναι για όλους τους φρουσινιώτες και πρέπει όλοι να βοηθάμε. Αλλιώς αν δεν βοηθάμε όλοι, καλύτερα να τον αφήσουμε. Είναι προτιμότερο όλοι μαζί, δεν χρειάζεται ούτε να γκρινιάζουμε ούτε να τρογόμαστε. Ο σύλλογος είναι να μαζευόμαστε 2-3 φορές το χρόνο, ό,τι μπορεί να προσφέρει στο χωριό, να το κρατήσει ανοιχτό όσο μπορεί. Δεν χρειάζεται ούτε να τρογόμαστε συνέχεια, γιατί αυτό είναι ένα θέμα που το συναντάμε συνέχεια. Αγωνιζόμαστε για το χωριό να το κρατήσουμε ζωντανό. Τη Φρουσίνα δεν την ήξερε κανένας πριν μια δεκαετία. Δεν την ήξερε ούτε οι ίδιοι Φρουσινιώτες. Δεν την ξέρανε. Άμα ρωτήσετε τα παιδιά που έχουν φύγει από το χωριό, δεν την γνωρίζανε. Νομίζω ότι με το σύλλογο και με την προσπάθεια που κάνει, θέλω να πιστεύω ότι κάτι έχει κάνει και προσπαθεί με όλη τη δύναμή του να το κρατήσει ζωντανό. Θέλω να ευχαριστήσω και τον Αλέκο τον Τότσικα, τον έχω τώρα εδώ πάνω κάτω, μία πάγκους, βοηθάει, είναι ο πρόεδρος του Βρουστίου. Έχουμε μία αλληλεγγύη συλλόγη. Θέλουμε να, τι να πούμε, παλεύουμε όλοι για τον ίδιο σκοπό. Να μην σας κουράσω, καλό καλοκαίρι, υγεία και ευτυχία στα σπίτια σας και ζητάω επίμονα τη βοήθειά σας. Δεν γίνεται με 4-5 άτομα να κρατηθεί ο σύλλογος. Αν θέλετε να το κρατήσουμε, να βοηθήσετε όλοι. Ευχαριστώ, καλή διασκέδαση, καλά να περάσουμε. Η ορχήστρα μας εδώ, τα παιδιά είναι πρώτη φορά έρχονται στο χωριό μας. Είναι από το Βαλτέτσι, από το Μερκούρι, από τη Στέρνα, από το Άργος και τον φίλο μας τον Ηλιόπουλο εδώ με τα ηχητικά του. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πολύ.